Πατέρες μου και αδελφοί μου, σε κάθε εσπερινόν ακούγεται αυτόν το εφήμνιον της Εκκλησίας. Πλούσιοι επτόχευσαν και επίνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων ου και λαττωθήσονται παντός αγαθού. Εάν υπάρχει ένας Άγιος, ένας Απόστολος, ένας Ευαγγελιστής, ο οποίος επλούτησε την Εκκλησία, αυτός είναι ο σήμερον εορταζόμενος, ο φίλος του Χριστού, ο αγαπημένος του μαθητής, ο θεολόγος, ο Παρθένος, ο Υιός της Παρθένου, κατανάθεση του Υιού αυτής, ο Άγιος Ιωάννης ο θεολόγος. Αυτός ο Απόστολος, αυτός ο Ευαγγελιστής μας έκαμε κατεξοχήν πλούσιους. Γιατί? Διότι αυτός ο Ευαγγελιστής και Απόστολος και μαθητής συνέγραψε το Ευαγγέλιο, κατά το οποίο φανερώνεται οι σχέσεις του Υιού και Λόγου του Θεού, του Εκπνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου σε σαρκωμένου Λόγου, του Κυρίου μας δηλαδή Ιησού Χριστού με τον Πατέραν Του. Ποια είναι η σχέση του Χριστού με τον Πατέρα και ποια είναι η σχέση του Χριστού με το Άγιο Πνεύμα και ποια είναι η σχέση του Πατέρα με το Άγιο Πνεύμα. Με απλά λόγια μας εφανέρωσε το μυστήριο της Αγίας Τριάδος, πως ο ένας Θεός είναι τρισυπόστατος και πως ο τρισυπόστατος είναι ένας. Μέσα σε αυτόν το μέγαν μυστήριο δεν είναι λίγοι αυτοί που κατέπεσαν με λογικές αναλύσεις σε αίρεση και είναι εκτός Εκκλησίας. Και οι πατέρες οι Άγιοι που αγάπησαν την θεολογία, που αγάπησαν τη ζωή και την παρθενία του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου, εκατόρθωσαν μέσα στους αιώνες, σε όλους τους αιώνες, από τον πρώτον αιώνα μέχρι και τον σημερινόν, μάλλον των προηγούμενων αιώνων που γεννηθήκαμε τον 20ο αιώνα. Σε κάθε αιώνα υπάρχουν μαθητές της Αγίας Τριάδος, που τους φανερώνεται, που τους αποκαλύπτεται το μυστήριο της Αγίας Τριάδος. Όταν όμως θέλουν να το διατυπώσουν με απλά λόγια, όλοι καταφεύγουν στον τρόπο με τον οποίο διετύπωσε το μυστήριο αυτό ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος. Προηγουμένως, στην αρχή των αναγνωσμάτων, έκανα μία μικρή εισαγωγή για να δώσουμε περισσότερη προσοχή του νου μας. Εξάλλου νους στην Ορθόδοξη θεολογία δεν σημαίνει λογική. Άλλον ο νους στη θεολογία των Αγίων και στη ζωή των Αγίων, και άλλον η λογική. Άλλον η λογική, άλλον ο νους. Η λογική είναι μέρος του νου και βρίσκεται στον εγκέφαλο. Ο νους είναι σε όλον το σώμα. Λένε οι Άγιοι ότι είναι ο οφθαλμός της ψυχής. Ο τρόπος με τον οποίο βλέπει η ψυχή μας είναι ο νους μας. Ο τρόπος με τον οποίο προσέχουμε τόσο τα αισθητά, αυτά που φαίνονται, όσον και αυτά που δεν φαίνονται, τα νοητά, είναι νους. Δεν είναι τυχαίο που και οι άγγελοι λέγονται νόες, για να φανεί ότι αυτοί οι νόες έχουν συνεχώς την προσοχή τους προς τον Τριάδικον Θεόν, τον Πατέρα, τον Υιόν και το Άγιο Πνεύμα, και δοξάζουν ακαταπαύστος, αφού προσέχουν την Αγία Τριάδα, αυτών των Τριάδικων Θεών. Αυτή λοιπόν η βαθιστόχαστη, η εμπειρική θεολογία της Αγίας Τριάδος, ήρθε ο Άγιος Ιωάννης, ο οποίος στο μυστικό δείπνο κατέπεσε επί του στήθους του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, και από εκείνην την ώρα επήρεν όλη την ενέργεια της Τριάδος
δια του Ιησού Χριστού, και άκουσεν άρρητα ρήματα, και αυτά τα κατέγραψεν και ο ίδιος και ο μαθητής του αργότερα ο Πρόχωρος εις την Πάτμο. Ο μεν Άγιος Ιωάννης κατέγραψεν το Ιερόν Ευαγγέλιο, το τέταρτον Ευαγγέλιο, το θεολογικότερον και πνευματικότερον, και ο Άγιος Πρόχωρος, υπαγορεύοντάς του ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος, κατέγραψε το τελευταίο βιβλίο του κανόνα της Αγίας Γραφής, την Αποκάλυψη. Δηλαδή ο Άγιος Ιωάννης, για να καταλάβουμε πόσο μας έκαμε πλουσίους, τι μας έχει δώσει? Μας έχει δώσει την αρχή, την μέση και το τέλος της ζωής μας. Πώς δηλαδή εξεκίνησε η ζωή όλων των ανθρώπων και των αγγέλων ακόμα, από την Αγία Τριάδα. Πώς θα ζήσουμε την Αγία Τριάδα εις τη γη όσα χρόνια μας επιτρέψει ο Θεός να ζήσουμε, και μετά από αυτήν την επίγεια ζωή ποια ζωή θα συναντήσουμε, ποια δόξα, ποια χαρά, ποια απόλαυση, ημιγέννητο ποιαν κόλαση, όσοι θα κολλαστούμε. Όλα αυτά είναι κατεγραμμένα, αποκεκαλυμμένα από τον Άγιον Ιωάννη τον Θεολόγο. Γι' αυτό συνιστώ σε όλους σας να βρίσκετε χρόνο πρώτα προσευχής και μετά διαβάσματος του Ευαγγελίου, όλου του Ευαγγελίου, αλλά εξαιρέτως του τέταρτου Ευαγγελίου του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου, την Καινή Διαθήκη. Αυτήν την Διαθήκη που συμφιλίωσε των άνθρωπων με τον Τριαδικών Θεόν. Αυτήν την Διαθήκη που έσβησε τις ενοχές του ανθρωπίνου γένους, πάντοτε τη δυνάμει και ενεργεία του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, και πρεσβείες και συνεργεία της Κυρίας ημών Θεοτόκου της Παρθένου Μαριάμ. Και στο μυστήριον ακόμη της Παναγίας, ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος είναι ο πρώτος ο οποίος το μοιράζεται, αφού την αναλαμβάνει από την ώρα της σταυρώσεως εις τα ίδια στην προσωπική του ζωή, και του την αναθέτει ως μητέραν ο ίδιος ο Υιός της, ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός. Άρα αυτός ο Άγιος πόσα μας δίδει φτάνει εμείς να θέλουμε να πάρουμε. Ο Άγιος είναι πλούσιος, πάμπλουτος, όσον κανένας άλλος Άγιος. Πόση διάθεση έχουμε εμείς να γίνουμε μαθητές του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου? Πόση διάθεση έχουμε να προσευχηθούμε και μετά να διαβάσουμε την Καινή Διαθήκη, και σιγά σιγά μέσα από αυτήν την προσευχή και μέσα από αυτήν την ανάγνωση να ανοίξει ο νους μας. Προσέξτε την έκφραση, να ανοίξει ο νους μας. Έλεγε ο Άγιος Πορφύριος, όταν ανοίξει ο νους του ανθρώπου, ανοίγουν και οι αισθήσεις του και βλέπει αυτά που δεν βλέπουν οι πολλοί, και ακούει αυτά που δεν ακούν οι πολλοί, και αισθάνεται αυτά που δεν αισθάνονται πολλοί, και έχει χαρά όταν είναι ασθενής και έχει θλίψη όταν είναι υγιής, διότι γνωρίζει πλέον ο άνθρωπος του Θεού που άνοιξε ο νους του ότι η δύναμής μου εν ασθενείες τελειούται. Και εμείς κατά τα άλλα στην Κύπρο έχουμε την πλάνη και ευχόμεθα ο ένας του άλλου σαν την υγεία ένεση. Τι μεγάλο ψέμα, τι μεγάλο ψέμα. Και ο Άγιος Νικηφόρος ο Λεπρός τι πρέπει να πει? Που από 16 χρονών ο Θεός του παραχώρησε να είναι λεπρός. Και τόσοι άλλοι Άγιοι. Η Αγία Συγκλητική τι να πει? Που πέθανε με φρικτών καρκίνων σε όλον της το πρόσωπο. Και αυτοί οι Άγιοι είχαν χαρά, διότι ήξεραν ότι ό,τι δεν κατορθώνει η υγεία, το κατορθώνει η ασθένεια. Η υπομονή στην ασθένεια,
η προσευχή και η συμπροσευχή εις την ασθένεια και εις το γύρας, που το γύρας έχει κόπους και ασθένειες. Και όλα αυτά ποιος μας τα διδάσκει? Ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος. Όταν αναγνώσουμε το Ευαγγέλιόν του, εκεί μέσα θα βρούμε τον μυστικόν πλούτον της Εκκλησίας. Αλλά προσέξτε, μην ξεκινήσετε να διαβάζετε το Ευαγγέλιο, όποιον Ευαγγέλιον, όποιο Ευαγγελιστή, εάν προηγουμένως δεν προσευχηθείτε. Η προσευχή ανοίγει τον νου και μπορεί μετά ο νους πρώτα να αισθανθεί στην καρδιά και ύστερα στην διάνοια όλα αυτά που γράφονται εκεί μέσα. Γνωρίζω μια γυναίκα η οποία αυτά τα εφάρμοσε, είναι τώρα 90 χρονών και μου λέει, Δεσπότη μου, η καρδιά έχει δικά της μάτια. Και όταν ακόμα μου λέει τα δικά μου δεν βλέπουν καλά, τα μάτια της καρδιάς μου βλέπουν ξεκάθαρα. Βλέπω, μου λέει, ότι είσαι σε ένα χωριό της Κύπρου. Αυτή δεν μένει στην Κύπρο. Και έχεις μπροστά μου, λέει, μια ωραία αυλή και έχει τρία απεύκα. Τα δύο είναι μεγάλα, το τρίτο είναι πιο μικρό, μου λέει. Και σου αρέσει τις απογεύματα και κάθεσαι σε κάτι παγκάκια, μου λέει. Και προσεύχεσαι εσύ και βλέπεις και τον κόσμο εκεί μερικές φορές. Τι ωραία εκεί που κατοικάς. Να δοξάζεις, μου λέει, στην προσευχή σου, όπως έχεις τα τρία πεύκα στην αυλή, πρώτα την Αγία Τριάδα. Άκου δηλαδή πως μια γριά με διδάσκει εμέναν το Δεσπότη το πτυχιούχο και βλέπει από μακριά που ευρίσκεται, που μας χωρίζουν θάλασσες, τον κήπο του Επισκοπείου στην Ευρύχο. Και μου περιγράφει και το δωμάτιό μου. Α, έχεις και καντήλι, μου λέει, και κρέμεται μπροστά στην Παναγία, το έχεις. Πιο πολύ αγαπάς την Παναγία, μου λέει, από τον Χριστό. Σιγά σιγά εύχομαι να σε πάρει από το χέρι, μου λέει, η Παναγία και να σε οδηγήσει στην τελεία αγάπη του Θεανθρώπου Χριστού. Αλλά, μου λέει, η προσευχή πάντοτε πρέπει να αρχίζει από την Αγία Τριάδα. Έτσι μας εδίδαξε, μου λέει, ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος. Εν αρχήν ο Λόγος, και ο Λόγος είναι προς τον Θεό και ο Θεός είναι ο Λόγος. Να η Αγία Τριάδα, από την πρώτη γραμμή του Ευαγγελίου του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου. Αλλά για να αρχίσει αυτή η Αγία Τριάδα να γίνεται ζωή μας και να την αγαπήσουμε, πρέπει να κάνουμε δύο εργασίες. Η πρώτη την περιέγραψα λιγάκι, την προσευχή. Η δεύτερη είναι επίσης περιγραφόμενη στα αναγνώσματα, στις επιστολές του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου. Ότι ξέχασα να σας πω ότι εκτός από το τέταρτο Ευαγγέλιο του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου, εκτός από το βιβλίο της Αποκαλύψεως, μας επαρέδωσαν και τρεις σύντομες, μικρές, καθολικές επιστολές. Λέγονται καθολικές γιατί αναφέρονται σε όλη την τότε γνωστή εκκλησία, σε όλη την οικουμένη, στην καθόλου δηλαδή οικουμένη και κοινωνία των χριστιανών. Και από αυτές τις τρεις καθολικές επιστολές διέβασα προηγουμένως τρία μικρά τεμάχια. Και τι γράφουν και τι μας λέει ο Άγιος Ιωάννης στις τρεις αυτές επιστολές. Θέλεις να αγαπήσεις τον Θεό, να αγαπάς τους ανθρώπους. Διαφορετικά, εάν λες αγαπάς τον Θεό που δεν τον βλέπεις και τους ανθρώπους που τους βλέπεις λες ότι τους αγαπάς, είσαι ψεύτης. Πώς μπορείς, λέει, αυτόν που δεν βλέπεις να τον αγαπάς και αυτούς που βλέπεις να μην τους αγαπάς? Αλλά βάζει και μία προϋπόθεση. Για να φτάσουμε, λέει, να αγαπούμε τους ανθρώπους, για να αγαπούμε τον Θεό πρώτα και ύστερα τους ανθρώπους, πρέπει να αγαπήσουμε τις εντολές του Χριστού. Να τι πρέπει να προσέξουμε. Όταν έχετε εσείς τρία παιδιά και από τα τρία σας παιδιά το ένα, αυτά που του λέτε, οι παραγγελιές σας, οι γνώμες σας, οι συμβουλές σας, το ένα το παιδί δεν σ' ακούει, τα άλλα ακούνε λίγο ή και καθόλου. Ποιο θα αγαπάτε περισσότερο? Μπορεί να μην το λέτε και καλά είναι να μην το λέτε.
Ποιον θα αγαπάτε μέσα στην καρδία σας? Αυτόν που ακούει, αυτόν που ακολουθεί τις εντολές του γονιού του. Η ίδια η λαϊκή παράδοση το λέει και σε παροιμία: από να κρώνεται γονιού παραγωνιάς κοιμάται. Πόσο σοφοί ήταν οι αρχαίοι, οι πρωτινοί, που πραγματικά νίστευαν και μετά μιλούσαν. Εμείς λέμε πολλά, νηστεύοντας λιγάκι ή και καθόλου. Γι' αυτό δεν μας ακούνε ούτε τα παιδιά μας, ούτε τα εγγόνια μας. Λόγια, λόγια σου λέει. Σπάσαν τα ρολόγια. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό ο άνθρωπος πρώτα να προσεύχεται, μετά να διαβάζει το Ιερόν Ευαγγέλιο, την Καινή Διαθήκη, και να έχει έγνοια ο νους του, η προσοχή δηλαδή της ψυχής του, να είναι στις εντολές του Χριστού. Αυτό είναι το μυστικό. Δεν υπάρχει τίποτε πιο ουσιαστικό στη ζωή των χριστιανών. Το επαναλαμβάνω αυτό, για να το εμπεδώσω πρώτα εγώ που λέω μεγάλα λόγια. Το πρώτον και το κύριον είναι να προσευχόμαστε. Το δεύτερο, να μελετούμε το Ιερόν Ευαγγέλιο, και εκεί μέσα είναι οι εντολές του Χριστού που είναι το τρίτον, και να έχουμε έγνοια παρακολουθώντας με το γρήγορο νου αυτές τις εντολές του Χριστού που είναι πάρα πολλές. Μας λέει μην κρίνετε ή να μην κριθείτε. Εμείς κρίνουμε, όλοι κρίνουμε. Δεν είμαι υποκριτής, όλοι κρίνουμε. Αλλά μόλις δω ότι κρίνω τον Σάββα, αμέσως να μετανιώσω. Ο χριστιανός δεν είναι αναμάρτητος. Ο χριστιανός είναι ο αμαρτωλός που μετανιώνει. Ο Άγιος είναι αυτός που βλέπει την αμαρτωλότητά του και αμέσως μετανιώνει και προσεύχεται όχι μόνο για τον εαυτούλην του, αλλά και για αυτούς που κρίνει, αυτούς που κατηγορεί, αυτούς που δεν μπορεί να συγχωρέσει γιατί τον έχουν πικράνει πολύ, και για ό,τι το Ευαγγέλιο μας περιγράφει ως εντολή. Και λέει ο Άγιος Ισαάκ ο Σύρος, ο Χριστός κρύπτεται εν τες εντολές. Θέλεις να γνωρίσεις τον Χριστό ποιος είναι? Θα τον αναγνωρίσεις όταν προσπαθείς να εφαρμόσεις τις εντολές του, και τότε θα διαπιστώσεις ότι δεν τα καταφέρνεις και ότι δεν τα κατορθώνω όσα γράμματα και να έχω διαβάσει να εφαρμόσω τις εντολές του Χριστού. Και τότε αρχίζω να πέφτω στα γόνατα, να μετανιώνω και να παρακολουθώ σήμερα κι αν εντολή του Χριστού επαρέβηκα. Χριστέ μου, έκρινα τον τάδε, εκατηγόρησα τον τάδε, συγχώρεσέ με. Αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο ο άνθρωπος καλλιεργεί την ψυχή του και έρχεται σιγά σιγά ο άλλος, αυτός που συμβασιλεύει μαζί με τον Χριστόν και τον Θεόν Πατέρα, το Άγιο Πνεύμα. Και είπα συμβασιλεύει γιατί είναι βασιλέας. Βασιλεύ ουράνιε λέμε στο Άγιο Πνεύμα. Παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς. Βλέπετε, να το Άγιο Πνεύμα, μόλις αντιληφθούμε ότι δεν μπορούμε να τηρήσουμε τις εντολές του Χριστού, μόλις το παρακαλέσουμε, έρχεται και μας καθαρίζει. Το πλυντήριο της Εκκλησίας είναι το Άγιο Πνεύμα. Αυτό μας πλένει, αυτό μας καθαρίζει. Αλλά για να γίνει αυτό το καθαριστήριο πρέπει προηγουμένως ο νους είναι ο άρχοντας του ανθρώπου. Ο Μακαρίτης ο πατέρας μου το έλεγε, αν θέλετε να μάθετε, έλεγε, η αρχοντιά του ανθρώπου είναι η υγεία και ο νους και η αγάπη φως μου. Έκαμε εντύπωση, δεν έλεγε μόνο την υγεία όπως λέμε οι τωρινοί, έλεγε ο νους και η αγάπη φως μου. Αυτά που λέει ο Ιωάννης ο Θεολόγος. Και είναι να πορείς άνθρωποι αγράμματοι, δεν διέβασαν ποτέ κανένα βιβλίο. Πώς μπορούσαν να έχουν αυτήν τη φώτιση και να ιεραρχούν ποια είναι τα κύρια του βίου,
οι προτεραιότητες, οι αξίες, οι εντολές του Χριστού. Ξέρετε που τα μάθαιναν? Πήγαιναν τακτικά εκκλησία, σχεδόν κάθε μέρα. Από την αρχή, όχι που πηγαίνουμε εμείς την ώρα που είναι τα μνημόσυνα. Από την αρχή, από το πρώτο Ευαγγέλιο, και άκουαν με τα προσοχή στον παπάν τι θα πει. Και επειδή ήταν απλοί, και επειδή επροσεύχοντον, και επειδή εμετανοούσαν, άνοιγεν ο νους τους, και ό,τι έλεγεν ο ιερέας το συλλάβαμε. Ενώ τώρα εμείς έχουμε έγνοια. Τι κάνουν οι ψάρτες, τι ηχον κάνουν, και εμείς το παθαίνουμε πολλές φορές. Και φεύγει ο νους από την μετάνοιά μας, από την προσευχή μας, από την προσοχή στην Αγία Τριάδα. Μια γιαγιά από την Μαραθάσαν μου είπε πριν μερικά χρόνια, εγώ να ξέρεις, μου λέει, την προσευχή μου τη ξεκινώ πάντοτε από την Αγία Τριάδα. Και της λέω, τι λες δηλαδή? Και μου είπε αυτό που μου είπε πριν χρόνια ο Άγιος Παΐσιος εις του Άγιον Όρος. Μέγα το όνομα της Αγίας Τριάδας. Υπεραγία Θεοτόκε σκέπε ημάς. Και ύστερα μου είπε, λέω, Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν με. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον με, βαπτιστά του Χριστού πρόδρομε, πρέσβευε υπερ ημών. Ποιος σου έμαθε, της λέω, αυτήν τη σειρά? Πήγες σε κανέναν πνευματικό? Ποιον πνευματικό, μου λέει, δεσπότη μου? Μια ζωή για να μεγαλώσω τα ορφανά μου, έτρεχα στα Παναήρκα να πουλήσω χωρικά. Ποιος σου έμαθε, τη λέω, αυτήν την ωραία σειρά να προσεύχεσαι πρώτα στην Αγία Τριάδα, μετά στον Κύριό μας Ιησού Χριστό, μετά στην Παναγία, μετά στον πρόδρομο και ύστερα στους Αγίους, τους υπόλοιπους. Το εικονοστάσι μου. Επήγαινα, μου λέει, η Εκκλησία και έβλεπα ότι σε κάθε εικονοστάση υπήρχε η εικόνα του Χριστού, η εικόνα της Παναγίας, η εικόνα του Τιμίου Προδρόμου. Οι άλλοι Αγίοι αλλάζουν, αυτή η σειρά δεν αλλάζει. Και έτσι κατάλαβα, μου λέει, έτσι πρέπει να είναι η σειρά της προσευχής μου. Αυτή η γυναίκα άνοιξε ο νους της και διδάσκεται όχι μόνο από το Ευαγγέλιο, ακόμη και από το εικονοστάσι. Μπορεί όλο το κήρυγμα που κάνουμε εμείς να μην το καταλάβουν. Καταλαβαίνουν μία πρόταση, έναν λόγο, και αυτός ο λόγος γίνεται αφορμή να συναντηθούν με τον Θεόν Λόγο που περιγράφει ο Άγιος Ιωάννης. Εν αρχήν ο Λόγος, και ο Λόγος είναι προς τον Θεόν, και ο Θεός είναι ο Λόγος. Έτσι να εργαζόμαστε, αγαπητοί μου. Μη φοβόμαστε την αμαρτία, να φοβόμαστε εάν δεν μετανιώνουμε. Έρχονται μερικοί να ξομολογηθούν. Μου λένε, ξέρεις, δεν έχω και τίποτε, να μου διαβάσεις καμιά ευχή για να πάω να κοινωνήσω. Αποφάσισα να μην τους διαβάσω. Δεν είναι σωστό. Χωρίς μετάνοια δεν υπάρχει εξομολόγηση. Δεν μπορεί η πίστη μας να είναι τυπική. Τυπική είναι και οι μουσουλμάνοι. 5 φορές την ημέρα γονατούν. Αγάπη δεν έχω. Χριστό δεν έχω. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να καλλιεργούμε την μετάνοια, την καθημερινή μετάνοια, όχι γενικά και αόριστα, όπως την περιγράψαμε πολλές φορές, και με αυτόν τον τρόπο και με την ανάγνωση του Ιερού Ευαγγελίου και με το να πηγαίνουμε από νωρίς στην Εκκλησία. Επαναλαμβάνω, όχι στα μνημόσυνα, όσο γίνεται πιο νωρίς, και να προσέχει ο νους κάθε λόγο που ακούγεται, κάθε ομιλία, κάθε ψαλμόν, κάθε εκφώνηση του ιερέα μας, και μέσα σε αυτά υπάρχει συμπεπυκνωμένη η αλήθεια του σύμπαντος κόσμου. Και δεν θα βρουν την αλήθεια οι επιστήμονες, ούτε στο ΣΕΡΝ, ούτε στα πειράματα τα επιστημονικά. Η αλήθεια του σύμπαντος κόσμου υπάρχει μέσα στη Θεία Λειτουργία, μέσα στο Ιερόν Ευαγγέλιο, μέσα στις εντολές του Χριστού, και όλα αυτά μας οδηγούν εις το μέγα μυστήριο της Αγίας Τριάδος, του Πατρός,
και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Έτσι πολλά να έχετε τριαδικά και ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος να μας βοηθά και μας να τον αναγνωρίσουμε, να τον αγαπήσουμε και δια του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου να αγαπήσουμε τον Χριστόν και δια του Χριστού τον Πατέρα και το Πνεύμα το Άγιο.